Η σημαντικότερη δυσκολία που αντιμετωπίζουν οι νέοι είναι η σύνδεσή τους με την αγορά εργασίας μετά από τις σπουδές τους. Η Public υποστηρίζει τους νέους σε κάθε ευκαιρία. Μία από αυτές είναι στις ημέρες καριέρας του ΙΕΚΑΚΜΗ, οπότε για άλλη μια χρονιά είμαστε εδώ, να έρθουμε σε επαφή μαζί τους, να τους γνωρίσουμε, να κάνουμε τις συνεντεύξεις και γιατί όχι να είναι τα επόμενα στελέχη στον οργανισμό μας. Το πλαίσιο και φέτος, στη συνεργασία με το ΙΕΚΑΚΜΗ, είμαστε πάλι στις ημέρες καριέρας. Θεωρούμε ότι είναι μια πολύ σημαντική ευκαιρία για τα νέα παιδιά να έρθουν σε συνεργασία μαζί μας στα πλαίσια της πρακτικής που αναζητούν, να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε και από εκεί πέρα να δούμε τι ευκαιρίες υπάρχουν ανάπτυξη και προχώρηση μέσα στην εταιρεία μας. Σήμερα είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα μέρα για μας, διότι ως γνωστόν συνεργαζόμαστε αρκετό καιρό. Έχουμε κάνει πολλές συμπράξεις μαζί με πολλούς φοιτητές από αυτή τη σχολή. Σήμερα ήδη έχουμε δει κάποια άτομα από την σχολή, κάποιες ενδιαφέρουσες περιπτώσεις και περιμένουμε με έτσι ενδιαφέρον την κατάληξη της ημέρας. Είμαστε περήφανοι που ο Όμιλος Βιοιατρική συμμετέχει φέτος στις ημέρες καριέρας του ΙΕΚΑΚΜΗ. Βοηθάμε σε αυτό, καθώς είναι σημαντικό να υπάρξει διασύνδεση των σπουδαστών με την αγορά εργασίας και τις εταιρείες που υπάρχουν εκεί για να τους αξιοποιήσουν. Παρά την οικονομική κρίση, παρά τις δυσκολίες που περνάει η χώρα μας και ειδικά το κομμάτι της απασχόλησης στην Ελλάδα, οι μεγάλες εταιρείες, οι πολυεθνικές εταιρείες είναι εδώ, είναι δίπλα στα παιδιά τα οποία αγωνίζονται για να βρουν την επαγγελματική τους καριέρα και εξέλιξη. Δεν είναι η πρώτη φορά που λαμβάνουμε μέρος στις μέρες καριέρας του ΙΕΚΑΚΜΗ. Θεωρούμε αυτή την εκδήλωση άκρως σημαντική και για τις εταιρείες σαφώς, αλλά και για τους σπουδαστές. Είναι μεγάλο πλεονέκτημα ότι στα παιδιά δίνεται μια ευκαιρία να αποκτήσουν πραγματική επαγγελματική εμπειρία.